Φίλοι και φίλες του Sport Volley, φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Τι κάνατε? Χρόνια πολλά, καλές γιορτές να έχουμε με υγεία. Καλησπέρα σε όσους είσαστε εδώ τώρα κοντά. Καλησπέρα και στο φίλο μου τον Δημήτρη τον Παπαδόπουλο, τον team manager της Κηφισιάς. Καλησπέρα σε όλους. Συγγνώμη για την ημέρα που επέλεξα για όλους εσάς να κάνω την εκπομπή, καθώς είναι η ημέρα που είμαι και εγώ λίγο πιο χαλαρός, που μπόρεσα να πω ότι θα κάνω την εκπομπή σήμερα για όλους εσάς. Ένα Sport Volley το οποίο είχαμε να εμφανιστούμε 2 εβδομάδες ακριβώς, να μιλήσουμε, να σχολιάσουμε, καθώς οι επαγγελματικές μου υποχρεώσεις στην εργασία μου είναι πάρα πολλές και δεν προλαβαίνω να βγάζω τα θέματα όπως έκανα τις προηγούμενες φορές. Ζητώ χίλια συγγνώμη. Πείτε μου καταρχάς πώς ακουγόμαστε, να ξέρω και εγώ, και φυσικά μπορείτε να κοινοποιείτε τη σημερινή μας εκπομπή, το Sport Volley, καθώς λίγες μέρες πριν φύγει η φετινή χρονιά το 2023 θα κάνουμε την ανασκόπησή μας σε όλες τις ομάδες της Volley League, πώς τις είδα από τη δικιά μου οπτική γωνία, πώς και τι πιστεύω για τη συνέχεια όλων των ομάδων. Και φυσικά έχουμε ευχάριστες εκπλήξεις, έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις, ομάδες οι οποίες ακόμα ψάχνονται. Θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Πείτε μου πώς ακουγόμαστε. Και εδώ είμαστε. Καλησπέρα, είμαι ο Δευτέρης, εκπομπή μας Sport Volley, τελευταία εκπομπή για τη φετινή χρονιά. Και χαίρομαι πάρα πολύ που, και συγγνώμη κιόλας, το ξαναλέω, που είμαστε λίγοι τέτοιες μέρες. Οι περισσότεροι βγήκατε έξω. Εδώ στη Σύρο αυτή την ώρα υπάρχει και το σπίτι του Άι Βασίλη που έχει κάνει ένα αρκτήριο και οι περισσότεροι φίλοι είναι εκεί. Αλλά όσοι είσαστε εδώ μπορείτε να κοινοποιήσετε τη σημερινή μας εκπομπή και σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσουμε να πούμε την ανασκόπηση όλου του πρωταθλήματος της Volley League και ερωτήσεις, τοποθετήσεις μπορείτε να μου γράψετε μέσα στο live της εκπομπής. Κάνω ένα μικρό break και σε λίγα λεπτά επιστρέφω, σε 1-2 λεπτάκια, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Εδώ είμαστε, γυρίσαμε, κάναμε ένα σύντομο break μέχρι να αποκαταστήσουμε τα θέματα κοινοποιήσεων και ό,τι αφορά το Sport Volley. Φέτος είδατε όλοι ότι η φετινή χρονιά δείχνει κάτι παραπάνω από θα είναι μια
θα κρατάει suspense σε όλο το μέγεθος του πρωταθλήματος, γιατί όπως είδατε και τον πρώτο γύρο, κάποιοι είχατε τις αμφιβολίες σας, κάποιοι δείξατε ότι είσαστε σίγουροι ότι η ομάδα που υποστηρίζετε θα πάει καλά, θα δείξει άλλο πρόσωπο αγώνα με αγώνα, και ομάδες οι οποίες που δείχνουν ότι έχουν σοβαρά προβλήματα δείχνουν και βρίσκουν το δρόμο τους να αποκαταστήσουν τα λάθη της χρονιάς που ξεκίνησε, ή ακόμα και αποχωρήσεις παικτών που αποχωρήσανε για το δικό τους α ή β λόγο. Δεν θα μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες να πούμε το λόγο. Το πρώτο πράγμα που σαν Λευτέρης και σαν Sport Volley είδα φέτος είναι ότι έχω μείνει με μια μεγάλη πικρία, καθώς ομάδες όπως θα ξεκινήσουμε έτσι από τα... Πώς θα να ξεκινήσω από τα υπέρ ή τα κατά. Τα κατά ή τα υπέρ. Εσείς θέλετε να μου πείτε. Η εκπομπή θα είναι σήμερα, να ξέρετε, λίγο εντάχει. Θα κρατήσει το πολύ μια ωρίτσα και κάτι. Καθώς να είμαστε καλά, μέρες που είναι, δεν μπορούμε να την έχουμε μέχρι ό,τι ώρα να είναι. Δυστυχώς είχα κάνει κάποιες κινήσεις να φέρω καλεσμένο στον ανανεωμένο μου χώρο με έξτρα μικρόφωνα που έχω τοποθετήσει για να μπορεί να ακούτε και εσείς καλύτερα καλεσμένους, αλλά λόγω ημερών τους δικαιολογούμε, και δικό μου λάθος που έβγαλα την εκπομπή εκτάκτως σήμερα, γιατί όπως σας είπα έλειψα 2 εβδομάδες που δεν μπορούσα να κάνω εκπομπή λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων εκεί που εργάζομαι, και έπρεπε να κάνουμε μία μικρή ανασκόπηση για τη χρονιά που σε λίγες μέρες φεύγει, και για τις ομάδες οι οποίες αυτή τη στιγμή δείχνουν ότι ποιες θα είναι οι ταχύτητες των ομάδων, ποιες θα είναι στην πρώτη τετράδα και ποιες θα ακολουθήσουν αργότερα και για τη συνέχεια. Το ευχάριστο είναι ότι έχουμε παίχτες οι οποίοι επιστρέφουν σιγά σιγά στις ομάδες οι οποίες είχαν μεγάλη αναγνώριση. Είχαν ομάδες οι οποίες εκεί που ψήλωνε το ρόστερ τους ξαφνικά κάτι στραβώνει, και είχαμε ομάδες που το αίτητό τους μπορεί να σπάσει για τον ΑΒ λόγω κοπόσεως, λόγω μη σωστής διαχείρισης των ρόστερ και άλλα πολλά. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε. Το Sport Volley ξεκινάει μόλις τώρα. Να πούμε και σιγά σιγά τα τυπικά μας. Μπορείτε να κοινοποιείτε την σημερινή μας εκπομπή σε φίλους, στις ομάδες, σε εσάς που είσαστε αγαπητοί και αγαπάτε φυσικά τον αθλητισμό και κυρίως προπάντων το βόλεϊ. Μπορείτε να μου στέλνετε προσωπικό μήνυμα στο δικό μου Messenger, ή περισσότερο μπορείτε να σχολιάζετε μέσα από το live της σημερινής μας εκπομπής. Ξεκινάμε σιγά σιγά την περιήγησή μας αυτή την ανασκόπηση, καθώς είδατε όλοι ότι το πρωτάθλημα φέτος είναι εξαιρετικών ταχυτήτων. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο, όπως σας είπα και πιο πριν, συγγνώμη που επαναλαμβάνω, ομάδες δείχνουν να ξεχωρίζουν, και τώρα στο δεύτερο γύρο είναι που πιστεύουμε όλοι ότι θα γίνει η ανατροπή σε βαθμολογικό επίπεδο. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά την περιήγησή μας από τις ομάδες οι οποίες είναι από κάτω προς τα πάνω, δηλαδή από την τελευταία θέση της βαθμολογίας έως την κορυφή. Η χρονιά που ξεκίνησε τη φετινή περίοδο ήταν μια χρονιά για την Κηφισιά κάπως περίεργη, καθώς είχαν παίχτες όπως μας είχαν μιλήσει και σε μια προηγούμενη εκπομπή ο Δημήτρης ο Παπαδόπουλος, ο Χρήστος ο Δημητρουλάκος, χρόνια του πολλά για την ονομαστική του εορτή, για τον εχαίρεται και η ομάδα της Κηφισιάς και η οικογένειά του, και ο φροντιστής της ομάδας ο Νικοτσάπος που με φιλοξενήσανε και τους φιλοξένησα στην εκπομπή μου την περίοδο που ήταν η ομάδα της Κηφισιάς εδώ, και μιλήσαμε πάνω κάτω για την περίοδο και πώς βρίσκεται η Κηφισιά. Η Κηφισιά μαζί με τον προπονητή τους, βλέπατε τον τελευταίο καιρό, τελευταίες αγωνιστικές, ότι έδειξε ότι
συμβαίνουν πάρα πολλά προβλήματα. Έπρεπε γρήγορα να βρούνε μια ταυτότητα στο φωτεινό πρωτάθλημα. Έπρεπε μετά την όμως η πιο μεγάλη νίκη της ομάδας για φέτος, μέχρι να μπουν οι προσθήκες των παιχτών. Δεν θα σταθώ σε προσθήκες, εκτός από ενός που ήταν μεγάλο βαρόμετρο η απώλειά του, και δόξα τω Θεώ η επιστροφή του έδειξε να δείχνει αυτό που έδειξε από την Κηφισιά. Και η Κηφισιά, από ό,τι έχω ενημερωθεί, λογικά είναι να πάει για ακόμα μία μεταγραφή ή δύο, ανάλογα την κρίση των προπονητών και της διοίκησης της ομάδας. Η μεγάλη πρόκριση που είχε η Κηφισιά ήταν απέναντι στο Φοίνικα Σύρου για τα προημιτελικά του League Cup, που πήρε με εμφατικό τρόπο την πρόκριση στην επόμενη φάση του League Cup η Κηφισιά με 3-1 στη Σύρο. Μια νίκη η οποία έδειχνε ότι μπορεί να είναι ο δρόμος αναστήλωσης της ομάδας. Ήταν μια νίκη η οποία έδειξε ότι το μέλλον θα διαγραφεί με όχι χρυσά γράμματα, θα διαγραφεί με ένα απλό και ιδιαίτερο διαχειρίσιμο τρόπο, όπως χρειαζόταν. Δυστυχώς έπεσαν σε συγκυρίες, πέσανε σε μη διάθεση παιχτών να έχουν μεγάλο ζήλο, να παίξουν για την ομάδα που, θα το πούμε όπως το λέω και εγώ, εκεί που δουλεύεις πρέπει να δουλέψεις για να βγάλεις το ψωμί σου. Κάποιοι δεν είχαν τη διάθεση για να βγάλουν το ψωμί τους και η διοίκηση με τον ΑΒ λόγο κάποιους μπορεί να τους απομάκρυνε και κάποιους να τους επέστρεψε. Η μεγάλη επιστροφή, όπως έλεγε ο κύριος Χριστοφιδέλης, ήταν ότι τις επόμενες μέρες η ομάδα θα βρει τον δρόμο της, θα βρει τις λύσεις, και δόξα τω Θεώ τις βρήκε. Με την μεγάλη επιστροφή του Οκοσάνοβιτς, του διαγώνη, ο οποίος, εάν τον είχε από φέτος, από την πρώτη αγωνιστική και δεν παίρνε τη μεταγραφή, πιστεύουμε η Κηφισιά δεν θα βρισκόταν, να πούμε την αλήθεια, στις τελευταίες θέσεις της βαθμολογίας. Η Κηφισιά με 2 νίκες σε ρί απέναντι στον Πήγασο Πολύχνης μέσα στο Ζιρήνιο με 3-0, με το εφατικό 3-0 εν μέσω αποθέωσης, ήταν το ενακτήριο βήμα να παίζουν τα πρώτα σωστά χαμόγελα μετά την πρόκριση του League Cup. Και η μεγάλη επιστροφή της Κηφισιάς υπογράφτηκε στην μεγάλη νίκη απέναντι στον Άθλο Ορεστιάδος, καθώς το παιχνίδι που υπέγραψε την τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου εκτός έδρας έπαιζε η Κηφισιά στην ακριτική Ορεστιάδα με 2-3 σετ, καθώς έδειξε στο Καναβάτσο την ομάδα την ιστορική Ορεστιάδα να κάνει την μεγάλη νίκη, να παίρνει ένα ακόμα βαθμό, να παίρνει 2 βαθμούς, με συγχωρείτε, και να βρίσκεται στην τελευταία θέση, αλλά δεν έχει, όπως λέμε, το κουλουράκι για βαθμούς. Έχει ακριβώς 5 βαθμούς, 5 βαθμούς οι οποίοι δείχνουν ότι κάτι καλό θα γίνει, κάτι καλό μπορεί να πει κάποιος θεατής ή κάποιος παράγοντας. Η Κηφισιά έρχεται όχι για να πρωταγωνιστήσει, έρχεται για να ανέβει θέσεις και να δείξει το πρόσωπό της. Πιστεύουμε για τη συνέχεια ότι η Κηφισιά θα δείξει πρόσωπο μεγάλη αλλαγή. Χρειάζεται όμως ακόμα ενίσχυση σε κάποιες θέσεις. Για μένα ακόμα πρέπει να, γνώμη μου παιδιά, και Δημήτρη εσύ που με παρακολουθείς, με όλο το θάρρος, πρέπει η ομάδα να βρει κάποιον ταλαντούχο Έλληνα ή ξένο πασαδόρο για να αντικαθιστά επάξια το Στιβαχτή. Ο Στιβαχτής έχει μεγαλώσει, δεν έχει τη φρεσκάδα που είχε την περσινή χρονιά με μια δεμένη Κηφισιά. Έγιναν ανακατάξεις και γνώμη μου, εύχομαι, είναι μια θέση που πονάει πάρα πολύ. Συν ένα ακόμα λίμπερο όπως ήταν ο Κοντοστάθης για να βοηθήσει σε θέμα υποδοχής, και τα υπόλοιπα
υπάρχουν στο Τιάφτα. Γεια σου Μανώλη Κοπελίτη, χρόνια σου πολλά. Εάν θέλεις Μανώλη, μπορείς να έρθεις αν είσαι εδώ κοντά. Μπορείς να σου βάλω και δεύτερο μικρόφωνο, να μιλήσουμε, να συζητήσουμε. Σε περιμένω, η πόρτα είναι ανοιχτή. Έλα. Και πιστεύουμε τα καλύτερα για τη συνέχεια για την Κηφισιά. Η έκπληξη του πρωταθλήματος έρχεται από την επόμενη ομάδα που θα πούμε την ανασκόπηση μας. Σήμερα δεν θα δείτε ούτε δηλώσεις ούτε τίποτα. Κάναμε ανασκόπηση ομάδα με ομάδα, τι έχω δει εγώ και σας το σχολιάζω. Τώρα αν θέλετε κάτι και εσείς να μου πείτε, μπορείτε να μου το γράψετε μέσα στο live, να κάνετε την τοποθέτησή, να κάνουμε και έτσι τη συζήτησή μας. Χρόνια πολλά σε όλους, καλώς ήρθατε στην τελευταία εκπομπή του Sport Volley για τη φετινή χρονιά, ανασκόπηση του πρωταθλήματος για τον πρώτο γύρο των Volley League άντρων. Στην 8η θέση του πρωταθλήματος με 6 βαθμούς βρίσκεται η νεοφώτιστη Κηφισιά. Κηφισιά η οποία δείχνει Κηφισιά, ναι, το σχόλιο του φίλου του Δημήτρη λέει Λίμπερο απέκτησε η Κηφισιά, το είχαμε γράψει και στο Sport Volley, απλά ήθελα εγώ να το αναφέρω έτσι για να μου το φέρεις με πιο σωστό τρόπο εσύ φίλο μου Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Κηφισιά απέκτησε και τον Λίμπερο Λευτέρη Φωλιά. Είναι ένας αρκετά καλός και αξιόλογος αθλητής. Αυτό θα το δούμε στην πορεία και ευχόμαστε όλα να πάνε καλά, όπως είπαμε για την Κηφισιά. Η Καλαμάτα, μια ομάδα η οποία ήρθε από την δεύτερη κατηγορία του πρωταθλήματος, την Pre-League στα Μεγάλα Σαλιόνια, έδειξε ότι μπορεί να βάλει πολύ δύσκολα σε ομάδες που ήταν και είναι ιστορικές στο πρωτάθλημα της Volley League. Έδειξε ότι μπορεί να δείξει τα προσόντα της σε κατηγορία μεγάλη, αλλά έδειξε ότι ψάχνει ακόμα να βρει τη χρυσή τομή για να δείξει και η Καλαμάτα ότι μπορεί να σταθεί και να αποφύγει τα play-out για την χρονιά που θα φύγει όταν τελειώσει το πρωτάθλημα τον Μάρτιο με Απρίλιο. Πέτρες ο οποίος η Καλαμάτα έδειξε απέναντι στο Φίνικα εντός έδρας ότι έχει μέταλλο ομάδας να σταθεί απέναντι σε ομάδες μεγάλες. Η μεγάλη της νίκη φέτος της Καλαμάτας, όπως έχω δει, ήταν απέναντι στο Φίνικα Σύρου εντός έδρας στην Καλαμάτα με 3-2 σετ. Αποτελέσματα τα οποία είναι αισιόδοξα για ότι δείχνουμε και δείχνει η φετινή Volley League, και μια Καλαμάτα η οποία πιστεύουμε ότι μέσα στο διάστημα των εορτών, πριν ξεκινήσει η επόμενη αγωνιστική, η 10η, ότι κάτι καλό μπορεί να γίνει. Τώρα περισσότερες πληροφορίες για την Καλαμάτα δεν έχω και για κάποιες άλλες ομάδες, απλά έχω παρακολουθήσει τις ομάδες με αυτόν τον τρόπο, το οποίο μου έχουν μείνει και έχω σημαδέψει τι μου άρεσε και τι χρειάζεται. Όχι ότι δεν μου άρεσε, δεν είμαι ούτε κριτής ούτε τίποτα. Μια εκπομπή κάνουμε, μου αρέσει το βόλεϊ, είμαι και εγώ σε μια ομάδα τόσα χρόνια και μπορώ να τοποθετηθώ, πιστεύω, πάνω στο αντικείμενο του βόλεϊ, και εννοείται, όπως λέω και σε κάθε εκπομπή και σήμερα, σεβασμό σε όλες τις ομάδες και στις διοικήσεις που δικούν όλες τις ομάδες. Το αστείο σε αυτή την υπόθεση είναι ότι τι θα κάνει η Λίγκα και η ΕΣΑΠ μεταγενέστερα. Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο κάθε φορά το ακούμε και λένε ότι η Λίγκα έχει κάνει βήματα ανόδου, έχει κάνει βήματα προόδου, το οποίο δεν έχουμε δει ακόμα, καθώς με τα τελευταία γεγονότα που είδατε στο Ρέντι, δυστυχώς δεν είναι να ρίξεις μια ποινή σε μια ομάδα και να προχωρήσεις, είναι να πάρεις μέτρα όπως παίρνεις στο εξωτερικό, και βλέπετε τι επίπεδο βρίσκονται όλες οι ομάδες στο εξωτερικό σε σχέση με την Ελλάδα. Όχι ότι δεν έχουμε αξιόλογο ρόστερ παιχτών, ότι δεν έχει ανέβει η Volley League. Χρειάζεται να πάρει δραστικά μέτρα και όχι λόγια, γιατί στην Ελλάδα έχουμε μάθει όλοι με τα λόγια, με το Facebook
να γινόμαστε μάγκες και να γινόμαστε, πώς να το πούμε διαφορετικά, γραφικοί σε πράγματα τα οποία έπρεπε ήδη να έχουμε πάρει θέση. Προχωράμε στην επόμενη ομάδα, τον Πίγασο Πολύχνης. Ένας Πίγασος Πολύχνης ο οποίος μετά την πρώτη αγωνιστική και τη μεγάλη του νίκη απέναντι στον Παναθηναϊκό, όπως θυμάστε, έχει μια τάση αυτοκτονίας. Παιχνίδια τα οποία μπορεί να... Δεν ξέρω, παιδιά, τι υπάρχει εκεί στην Θεσσαλονίκη. Ο Γιάννης Ορφανός δεν ξέρω πώς διαχειρίζεται το φετινό του ρόστερ. Σε μεγάλα παιχνίδια δείχνει ότι είναι ομάδα που μπορεί να ανταγωνιστεί, όπως έκανε και η Καλαμάτα, αλλά σε παιχνίδια που έδειξε με την Κηφισιά ότι είναι ένα παιχνίδι αμφίροπο, να λέμε και την αλήθεια, έδειξε ότι δεν μπορεί καθόλου να διαχειριστεί την ηρεμία που είχε τις προηγούμενες αγωνιστικές. Αποτελέσματα που έπαιρνε και ο Πίγασος με εμφαντικό τρόπο, δηλαδή πέρα από την ήττα του Φίνικα την πρώτη αγωνιστική 3-1, δεύτερη αγωνιστική ήταν με τον Ολυμπιακό, αλλά είχε αποτελέσματα. Ήταν με τον Παναθηναϊκό, είχε κερδίσει το Μίλωνα, όχι τον Παναθηναϊκό, το Μίλωνα, με συγχωρείτε. Μεγάλη του νίκη ήταν με το Μίλωνα με 3-0. Είναι ομάδα την οποία μπορούμε να την εμπιστευτούμε. Δηλαδή τα αποτελέσματα δείχνουν φέτος ότι ψάχνονται. Και αυτή η ομάδα ακόμα ψάχνεται. Πού θα πάει, τι θα κάνει, πώς θα συνεχίσει εάν υπάρχουν προσθήκες. Σε αυτό που μου στείλες, φίλε μου Δημήτρη, το μήνυμα θα σου απαντήσω αμέσως μετά. Θα σου απαντήσω το πώς ξέρω και εάν χρειάζεται να απαντήσει κάποιος, που μακάρι να έρθει κάποιος της διοίκησης, ακόμα και ο φίλος μου ο Μάνος Σκοπελίδης, να απαντήσει σε θέματα μεταγραφών της ομάδας. Εγώ δεν μπορώ να πω κάποια πράγματα. Εννοείται πως δεν μπορώ να πω εάν θα πάρει κάποιο παίχτη ή θα αποχωρήσει. Το μόνο που ξέρω ότι για το Φίνικα, να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, ότι ο Καρασαβίτης δεν ταξίδεψε στη Θεσσαλονίκη στον εκτός έδρας αγώνα με το Φίνικα, καθώς είχε ένα προσωπικό θέμα και γι' αυτό από ό,τι είδα και εγώ δεν ταξίδεψε μαζί με την αποστολή και παρέμεινε στο νησί. Ευχάριστη προσθήκη στο πρωτάθλημα, αλλά είναι και αυτός στα ίδια κύματα μαζί με τον Πίγασο, είναι ο άθλος Ορεστιάδας. Και εκεί ο άθλος δείχνει ότι παίρνει αποτελέσματα, δείχνει ότι με το πιο ψηλό διαγώνιο που έχουμε δει στο πρωτάθλημα τα τελευταία χρόνια, δείχνει ότι μπορεί να δείξει και αυτή μια μεγάλη ουσία στο πρωτάθλημα. Μπορεί να δείξει ότι ναι, απέναντι στην Καλαμάτα στην πρώτη αγωνιστική την κέρδισε στην Καλαμάτα η Ορεστιάδα με 2-3 σετ. Με το ίδιο σκορ κέρδισε στην Ορεστιάδα το Φίνικα. Έχασε τον Ολυμπιακό με 3-1. Έχασε με το ίδιο σκορ στην Ορεστιάδα από τον Παναθηναϊκό, έναν ανανεωμένο και ανεβασμένο Παναθηναϊκό εκείνη την περίοδο. Μιλάμε για την τέταρτη αγωνιστική. Ο Παναθηναϊκός είχε την καλύτερη περίοδο, ήταν σε φοβερή φόρμα. Σε φοβερή φόρμα. Μετά έκανε την ήττα του με συγχωρείτε, κόλλησα τώρα. Έκανε την ήττα του, ναι, απέναντι στο Μίλωνα με 3-0 σετ. Με το ίδιο σκορ εντός έδρας από τον ΠΑΟΚ και 2-3 σετ με τον Πίγασο Πολύνης, ο οποίος πήρε δύο σημαντικούς βαθμούς απέναντι στον Πίγασο ο άθλος. Αλλά την 8η αγωνιστική ρεπό, εκεί η ομάδα ψαχνόταν, ο προπονητής τους έδειχνε ότι δεν υπάρχει σιγουριά ούτε
από θέμα. Είναι αυτό, δηλαδή ο Πίγασος, ο Άθλος Ορεστιάδας έχει αυτό που έπαθε και η Κηφισιά. Δείχνουμε σιγουριά σε μεταγραφές, θα πάρουμε αποτελέσματα. Να πούμε ότι η Κηφισιά, παρένθεση, έχασε κάποιους αγώνες σε κάποιες λεπτομέρειες. Όχι ότι έπεσε με τα χέρια κάτω, δεν πάλευε. Πάλευε. Το ίδιο κάνει, αλλά το τελευταίο καιρό η Ορεστιάδα δείχνει ότι δεν μπορεί να σταθεί σε ένα παίχτη διαγώνη, ο οποίος έχει, όπως το έχουν πει και αναφέρει σε όλο το πρωτάθλημα, έχει έρθει στην Ελλάδα να πάρει παιχνίδια, να πάρει ροή αγώνα για να κάνει τη μεταγραφή που θέλει από τη χρονιά που μας έρχεται. Λογικά το 2024 με τον καινούριο χρόνο θα αποτελέσει λογικά παρελθόν, εκτός αν καταφέρει η διοίκηση της ομάδας της Ορεστιάδας να κάνει κάτι παραπάνω για να κρατήσει ένα παίχτη που είναι βαρόμετρο, αλλά δεν στέκει εκεί. Έχει καλό πασαδόρο, έχει καλό ακραίο, έχει εξαιρετικό λίμπερο, αλλά δεν του φτάνει μόνο εκεί. Χρειάζεται και αυτή η ομάδα, όπως όλες οι ομάδες, προσθήκες στην προσθήκη. Είτε να συμπληρώσουμε το ρόστερ, είτε να αφαιρέσουμε παίχτη, να πάρουμε Έλληνα να μην πιάσει θέση ξένου, ή να πάρουμε ένα ξένο να μην πιάσει. Τα ξέρετε τα πώς πάει όλα αυτά. Από εκεί και πέρα, μια ομάδα η οποία πέρσι, σε σύγκριση με φέτος, δείχνει ότι έχει πολλά σκαμπανεβάσματα. Πολλά σκαμπανεβάσματα. Και το πρώτο σκαμπανέβασμα για μένα είναι το θέμα του προπονητή. Όπως είχα αναφέρει στην τελευταία εκπομπή, που είχα πει ότι όταν ξεκινάς μια ομάδα να στήσει την ομάδα ο προπονητής, να σου βγάλει δουλειά και έργο ο προπονητής με το υπάρχον ρόστερ, τώρα δεν το γυρίζω τα λόγια μου, απλά βάζω και εγώ μια ακόμα παρένθεση σε αυτή την πρόταση τότε που σας είχα πει. Αν και μπείτε στην τελευταία εκπομπή που την έχω ανεβάσει στο YouTube, στο Sport Volley, μπείτε να την ακούσετε. Κανονικά οι προπονητές δεν πρέπει να αλλάζουν, πρέπει με ένα υπάρχον ρόστερ να δείχνουν εμπιστοσύνη. Είναι σοβαρή ομάδα, δείχνει χαρακτήρα, αλλά δυστυχώς για μένα το χειρότερο πρόβλημα, όχι το χειρότερο, το κακό λάθος πρόβλημα έρχεται από τον προπονητή. Δεν έχει βάθος ρόστερ, δεν έχει ζητήσει να έχει ένα ρόστερ το οποίο θα σου είναι άκρος ανταγωνιστικό να κοντράρεις, όπως το Φίνικα, τον ΠΑΟΚ, τον Παναθηναϊκό. Όχι ότι τον Παναθηναϊκό δεν τον κοντράρε, μια χαρά από την τέταρτη αγωνιστική και μετά έδειξε ο Άθλος ότι είχε θέματα πειθαρχίας μέσα στο παιχνίδι, θέμα ότι, όπως ανέφερα και πιο πριν για την ομάδα της Κηφισιάς, δεν είχαν νοοτροπία και διάθεση να παίξουν. Το δείχνουν σιγά σιγά, και να μην πούμε ότι είναι κουρασμένη ομάδα. Έχει κάνει και το ρεπό της. Ευρωπαϊκό παιχνίδια δεν έχει να παίζει κάθε εβδομάδα όπως έχουν οι 4 ομάδες στο πρωτάθλημα. Έχει ένα βατό πρόγραμμα, το οποίο κάποια αποτελέσματα ναι μεν την έχουν φέρει στη βαθμολογία που ήδη βρίσκεται στην 6η θέση, αλλά είναι κοντά. Δηλαδή από την 5η θέση και μέχρι την 9η όλες οι ομάδες είναι κοντά, και κάποιες λεπτομέρειες δείχνουν ότι θα δείξουν μεγάλη ανταγωνιστικότητα. Φίλε μου Μάνο, εσύ που είσαι και μέσα στην ομάδα, είμαι λάθος? Και εσύ Δημήτρη που το παρακολουθείτε, και όσοι το παρακολουθείτε, και σας ευχαριστώ που είσαστε σήμερα εδώ και παρακολουθείτε, πιστεύετε ότι οι ομάδες που είναι στην 5η με 6η θέση θα τα δώσουν όλα για όλα? Κάποιες ομάδες να παραμείνουν στην κατηγορία, άλλες θα το αφήσουν για να πέσουν από την κατηγορία, λόγω ότι υπάρχουν πολλά έξοδα.
Χορηγοί, να το ξέρετε ότι οι χορηγοί σε κάποιες ομάδες πάνε να φύγουν. Δεν εμπιστεύονται τις ομάδες, δηλαδή δεν θα πω παραδείγματα. Κάτι τέτοιο διάβασα σε ένα άρθρο πριν καμιά 2 εβδομάδες, ότι οι ομάδες, αυτό έγινε στο εξωτερικό. Έλεγε το άρθρο, χορηγοί οι οποίοι σκάσανε χιλιάδες ευρώ με παίχτες μπαρουτοκαπνισμένους σε μεγάλα πρωταθλήματα και ευρωπαϊκά κύπελα, να βρίσκονται οι ομάδες τους στην 6η και 7η θέση. Τώρα μιλάμε για πρωταθλήματα που έχουν 12 ομάδες. Και φεύγουν από χορηγοί, καθώς πιστεύαν ότι η ομάδα θα βρίσκεται στην τετράδα, στη δεύτερη, και φεύγουν. Δεν θέλουμε όμως αυτό το μέτρο που υπάρχει έξω να έρθει εδώ και να πούμε ότι, παράδειγμα, θα πω μια τυχαία εταιρεία, να μην βάλουμε και να μην τρολάρουμε όλα αυτά. Μια μεγάλη ανώνυμη εταιρεία είναι σε μια ομάδα, παράδειγμα τον Παφοχαϊκό, που δεν υπάρχει, και δείχνει ότι η ομάδα πέφτει και φεύγει. Ξέρετε τι πρόβλημα θα έχει τα οικονομικά μιας ομάδας, καθώς ο χορηγός σε βοηθάει να κινηθείς όπως χρειάζεται για είτε να φέρεις παίχτες, είτε να καλύψεις κάποια έξοδα και πάρα πολλά. Για σκεφτείτε ότι μια ομάδα στην Ελλάδα να το αποκτήσει αυτό το λάθος, πόσες ομάδες θα πέσουν κάτω, πόσες ομάδες θα δείξουν ότι δεν μπορούν να σταθούν σαν επαγγελματίες και είναι καθαρά ερασιτεχνικές ομάδες. Στην Ελλάδα δυστυχώς ο ερασιτεχνισμός υπάρχει ακόμα και μέσα στην Volley League, σε ομάδες οι οποίες δείχνουν ότι μπορούν να βοηθήσουν, δείχνουν τα ρόστερ τους να είναι σοβαρά, αλλά κάτι συμβαίνει μέσα σε διοικήσεις και κάτι μετά βαδίζει προς τη λάθος μεριά. Αυτά, πάρτε παράδειγμα, ο Ηρακλής στην Pre-League κινδυνεύει, η Βόχα λείπει, Εθνικός Αλεξανδρούπολης λείπει, η Πάτρα, Αία Πατρών, Παναχαϊκή, Λαμία, ομάδες που ήταν γνωστές, η ΑΕΚ, πού είναι αυτές? Βλέπετε, δεν σας τα λέω έτσι. Έχω διαβάζω, δεν με ενδιαφέρει τώρα αν κάνω και ένα λάθος. Ναι, αλήθεια, για μένα θέλω να με διορθώνετε. Και εγώ μπορεί να είμαι 12 χρόνια μέσα σε αυτόν το κύκλο. Γιατί ο κύκλος του βόλεϊ είναι οικογενειακός. Είναι ωραίος κύκλος. Είναι κύκλος ο οποίος δείχνει ότι είναι ανθρώπινο το βόλεϊ. Άνθρωποι είμαστε, κάνουμε λάθη. Αλλά από τα λάθη μας και την σιγουριά μας την πατάμε. Και θα την πατήσουμε. Όπως και εγώ κάνω μια εκπομπή, μπορώ να πω κάτι λάθος, να το πάρει κάποιος λάθος. Με όλο μου το θάρρος, σας ζητώ συγγνώμη εάν σας έχω φέρει σε δύσκολη θέση. Να λέμε την αλήθεια. Από εκεί και πέρα, όπως λέει και ο Δημήτρης σε ένα σχόλιο, συμφωνώ με τον κύριο Σκοπελίτη, απλά ακούγονται πράγματα για ομάδες και δεν ξέρω αν ισχύουν. Τώρα, Δημήτρη, για αυτό που λες, πριν προχωρήσω λίγο παραπάνω, όλες οι ομάδες, θα το πω και λίγο στη λαϊκή, γεια σου Ζωζεφ, καλησπέρα, χρόνια πολλά, έχουν από ένα κακό σπυρί. Όλες οι ομάδες, είτε είσαι Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, Φίνικας, Πίγασος, Κηφισιά, εδώ οι ποδοσφαιρικές ομάδες και έχουν προβλήματα, δεν θα έχουν και ομάδες εδώ. Μην κρύβομαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εγώ δεν θέλω να καλύψω τίποτα. Απλά δεν είμαι ο αρμόδιος να πω πράγματα για μια ομάδα που δεν ξέρω, να σας το πω αλήθεια, δεν ξέρω τι σχέδια έχει βάλει για την επόμενη χρονιά, γιατί μας έρχεται σε λίγες μέρες, για τη συνέχεια. Μέχρι εκεί, αυτά που ξέρω εγώ, όπως ανέφερα, όπως μου είπες για το σχόλιο, λόγω ενός προσωπικού δεν ταξίδευσε.
μέχρι εκεί. Τώρα μεταγραφές που ακούγονται, φημολογίες, δεν μπορώ να πω. Αυτό που διάβασα κι εγώ είναι ότι μου έδωσε και ωραία πάσα, φίλε μου Δημήτρη, ότι ο Πίγασος, ο Φίνι Κασίρου, μπορεί με την ήττα που έκανε στο Παλατάκι με 3-0, με σβηστές μηχανές και με άρθρα τα οποία δείχνουν και γράφουν πάρα πολλά ότι ο πασαδόρος της ομάδας του Φίνικα, ο Μάρκος ο Γαλιώτος, είναι κοντά στη συμφωνία με τον ΠΑΟΚ. Αυτό δεν το ξέρω καθόλου, να σου πω ότι έχει κλείσει, έχει πάει, έχει κάνει. Ο μόνος που μπορεί να το πει είναι, όπως είπα, κάποιος από τη διοίκηση ή ο ίδιος ο Μάρκος. Εγώ όμως δεν είμαι σε θέση να τον πάρω τηλέφωνο, να του στείλω ένα μήνυμα στο Facebook, να μιλήσουμε, με βιντεοκλήση. Δεν μπορώ να το κάνω, παιδιά, με τίποτα. Μέρες που είναι δεν χρειάζονται αυτά. Ό,τι είναι θα ενημερωθούμε. Εάν είναι κάτι θα ενημερωθώ και εγώ. Να το ξέρετε. Πλέον έχω αποκτήσει κάποιες συνεργασίες εύγερες και μου έρχονται και σας τα λέω. Τώρα, ο Φίνικας που ξεκινήσαμε με αυτή την πάσα, όπως το έχω ζήσει και εγώ, η αλήθεια είναι ότι ο Φίνικας έδειξε ότι ξεκίνησε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, αποτελέσματα ορθά που τον φέρανε μέσα στην τετράδα και στην πεντάδα. Μέχρι τώρα ο Φίνικας στην πέμπτη θέση που βρίσκεται σε καλή θέση, να σας πω. Γιατί όσοι ξέρετε και ξέρουμε, είναι ομάδα φέτος που θα δείξει τα δόντια της αν θέλει να μείνει στην Volley League και για την επόμενη χρονιά. Θα είναι λάθος όλων μας να δούμε το Φίνικα να πέφτει κατηγορία. Γιατί, εντάξει, και εγώ στην ομάδα είμαι, θα στεναχωρηθώ. Και θα στεναχωρηθώ πολύ αν δω την ομάδα να διαλύεται. Ο Φίνικας έχει ένα ρόστερ το οποίο τέτοιο ρόστερ για να παλέψει με νύχια και με δόντια σε κατηγορία είχα να δω χρόνια. Όχι ότι έχω αμφιβολίες, ίσα παιδιά, ότι θέλω να δω πιο ενισχυμένη την ομάδα του Φίνικα από το 2024 με το που έρθει το νέο έτος στο δεύτερο γύρο, αρκετά ενισχυμένο. Και αυτό εννοώ να πέσει προτάσεις για παίχτες οι οποίοι, γνώμη μου, εκεί που πονάει η ομάδα, για μένα, μπορεί να μου πει και ο φίλος ο Μάνος της Κοπελίτης, για μένα είναι δύο θέσεις που πρέπει να καλυφθούν. Πρώτα, η ομάδα, αν μπορεί να το κάνει, να βρει κεντρικό που να είναι στα ίδια κύματα βελτίωσης και επίπεδου με τον Μπράιαν. Εκεί βλέπω ότι και Πασαδόρο, όπως λέτε με την φημολογία ότι θα φύγει ο Γαλιώτος, το πάμε για εκεί, γιατί εγώ είχα έναν παίχτη για κεντρικό. Τώρα, εάν αποχωρήσει ο Μάρκος ο Γαλιώτος από την ομάδα, είναι μια θέση η οποία, ναι μεν, έχει τον πολύ ταλαντούχο, τον Πετσιά, να τον αντικαταστήσει. Θυμάστε όλοι, στην Καλαμάτα έβαλε τον Πετσιά μέσα ο κύριος Ήλιτς, ένας προπονητής ο οποίος πρώτη φορά στη Volley League σαν πρώτος, δείχνει τα δόντια του και έδειξε τα δόντια του με τον Πετσιά ότι μπορεί να αλλάξει και να τον εμπιστευτεί. Αλλά για τη Volley League, τώρα στο δεύτερο γύρο που όλα τα παιχνίδια για το Φίνικα θα είναι derby, το ίδιο ισχύει και για τις άλλες ομάδες που είναι κάτω από το Φίνικα στη βαθμολογία, όχι ότι όλες είναι κακές, είπαμε, η κάθε ομάδα έχει το δικό της. Για μένα, όπως σας ανέφερα, μία θέση με πονάει και θέλω εκεί να γίνει η γρήγορη αλλαγή. Η ομάδα θέλει κεντρικό. Κεντρικό ο οποίος, ναι μεν, όχι να σηκώνεται και να σκεπάζει τον μπλοκ, κεντρικό να μπορεί να δέσει με τον Μπράιαν και να μπορεί και να παίξει και ο Πασαδόρος πρώτο χρόνο. Γιατί με πρώτο χρόνο στο φετινό πρωτάθλημα με τον Τάτσα δεν είδαμε
Εγώ προσωπικά με έχω μετρήσει σε όλα τα παιχνίδια 10 πρώτους χρόνους να έχει παίξει. Σε σχέση με τον Bryant που έχει τους διπλάσιους πρώτους χρόνους. Είναι αυτό που λέμε, ότι ο πασαδόρος πρέπει να εμπιστευτεί και τους κεντρικούς, τους ακραίους, τους διαγώνους, ακόμα και πώς θα του έρθει η υποδοχή. Σε θέμα υποδοχής, ναι μεν, έχουμε το Σονάκι, ο Φοινικάς, έχει και τον Καρασαβίδη. Ακόμα στο ρόστερ υπάρχει ο Καρασαβίδης. Διαβάστε λιγάκι τα ρόστερ. Αποχωρήσεις παιχτών ακόμα δεν έχουν ανακοινωθεί. Έχει ωραία υποδοχή η ομάδα. Η ομάδα είναι δουλεμένη. Κάποιες λάθος επιλογές παιχτών τον τελευταίο καιρό. Γεια σου Κώστα Καπερώνη, καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Μπορεί να τους εμπιστευτεί, αλλά απ' την άλλη, παιχνίδι με παιχνίδι, δυσκολεύονται οι παίχτες. Χάνουν το ρυθμό τους, δεν ξέρω, δηλαδή ξεκινάει ένα παιχνίδι, μια ομάδα πέφτει κάτω. Όχι ότι δεν μιλάω για τον κόσμο, αφήστε τον κόσμο. Σήμερα δεν μιλάω καθόλου για κόσμο. Μιλάω για τις ομάδες, πώς τις έχω δει εγώ και πώς και εσείς τις έχετε δει, και εννοείται πως μπορείτε να μου γράψετε σχόλιο μέσα στο live, να το βλέπω, να το συζητάμε. Εννοείται, ανοιχτή κουβέντα κάνουμε. Και εσύ φίλε μου Μανώλη, αν είσαι εδώ κοντά, μπορείς να έρθεις να συζητήσουμε ευχάριστα. Επόμενο πράγμα που έχω δει μέσα από το Φοίνικα. Πέρα από ότι χρειάζεται κάποιον κεντρικό, γεια σου Σταύρο Μαραγκό, όπως σας το λέω, αυτό πιστεύω. Πρέπει όλοι μαζί να ανεβάσουν την ομάδα. Η ομάδα χρειάζεται να ανέβει και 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 να ανέβει για να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Όχι ότι δεν είμαστε όλοι ευχαριστημένοι με το επίπεδο που βρίσκεται φέτος η ομάδα του Φοίνικα. Δεν ζητάμε. Τώρα θα μιλήσω σαν Λευτέρης, ούτε ότι σαν DJ της ομάδας, ούτε σαν κάτι άλλο. Μιλάω σαν... Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος, γιατί κοιτάζω την ομάδα και την κοιτάζω και λέω «ΟΚ, φέτος ναι, τα πράγματα είναι πιο ήρεμα». Δεν δείχνουνε να πάμε κάτω, κάτι παραπάνω. Το κάτι παραπάνω το χάσαμε με την Κηφισιά στο League Cup, που εκεί φέτος η ομάδα θα έκανε την ανατροπή. Θα βρισκόταν ξανά σε μια θέση σε ημιτελικά μεγάλης διοργάνωσης. Απ' την άλλη όμως δεν σταματάει εκεί η προσπάθεια. Ο Σταύρος ο Μαραγκός, ο δεύτερος προπονητής της ομάδας και φίλος, γνωρίζει καλύτερα. Να σας το πω. Είναι ο προπονητής της ομάδας. Εγώ δεν είμαι κάθε μέρα στις προπονήσεις. Μπορεί και να μην πάω και καθόλου σε προπονήσεις να δω, λόγω της εργασίας μου. Αλλά αυτά που βλέπω, η ομάδα, όπως είπα, χρειάζεται ενίσχυση. Εάν φύγει, όπως σας είπα, και με τις δημοσιεύσεις που υπάρχουν, αποχώρηση Μάρκου Γαλιώτου, ναι, θα βρει τη χρυσή τομή η ομάδα. Θα βρει παίχτη. Μπορεί και με τον Πετσιά να παίξει, αλλά χρειάζεται κάποιον, όπως ανέφερα πριν λίγα λεπτά, να μπορεί να δείξει πρόσωπο και χαρακτήρα στην πιο νευραλγική θέση μια ομάδα βόλεϊ, που είναι η θέση του πασαδόρου. Συν η διοίκηση από εκεί και πέρα θα κρίνει τι άλλο προσθήκες μπορεί να κάνει για το δεύτερο γύρο. Υπάρχουν βελτιώσεις στην ομάδα, θα υπάρχουν βελτιώσεις. Το ρόστερ του Φοίνικα είναι αρκετά καλό, ικανοποιητικό, με παίχτες οι οποίοι μπορούν να σου βοηθήσουν σε κρίσιμες λύσεις, σε κρίσιμες αποφάσεις, και υπάρχουν και παίχτες οι οποίοι είναι νέοι σε ηλικία, μικρή σε ηλικία, και όλα αυτά δένουνε. Τώρα μου πείτε, κάποιος με ρώτησε, δεν έζησα κατά λάθος το σχόλιο σου, εάν έχω ξεχωρίσει κάποιον παίχτη από την ομάδα του Φοίνικα. Δύσκολη ερώτηση, να σας πω την αλήθεια, αλλά μία απάντηση θα τη δώσω. Γκόμες. Βαρόμετρο, παίκτης που παίρνει πολλές μπάλες, και παίκτης εμένα που μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση φέτος, γιατί είχα να δω από εποχή Ντε Σόουζα, το Βραζιλιάνο που υπήρχε, ένα τέτοιο ακραίο
με πάθος και ψυχή. Και να χάνει η ομάδα δείχνει. Μόνο αυτός έχω ξεχωρίσει. Τα υπόλοιπα, όταν τελειώσει και ο δεύτερος γύρος και ολοκληρωθεί, θα τα πούμε και θα κάνουμε την μεγάλη μας σούμα για τα υπόλοιπα. Η έκπληξη του πρωταθλήματος. Ποιος περίμενε να περάσει στις 8 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης για τη διοργάνωση της FCAP? Ποιος περίμενε να δουλεύει τόσο πολύ ένας πραγματικά δουλευταράς προπονητής την ομάδα του, και ποιος πίστευε ότι ο Μίλωνας φέτος κάνει την καλύτερη του χρονιά όσα χρόνια είναι μέσα στη Volley League? Μη σας κάνει εντύπωση επειδή κέρδισε 3-0 τον Ολυμπιακό? Εγώ ανέβασα το άρθρο όπως το βρήκα και μου δώσαν την άδεια. Ό,τι βγαίνει, έχω την άδεια και το ανεβάζω. Και βλέπετε, χωρίς να γράφω και εγώ κάτι. Αν είναι και κάτι θέλω να γράψω εγώ, είναι δικιά μου γνώμη και άποψη. Φέτος ο Μίλωνας είναι μία από τις ομάδες πραγματικά που τη χαίρομαι, αλλά και τη φοβάμαι. Τη φοβάμαι για τον απλούστατο λόγο. Πού θα πάει όλη αυτή η κούραση της ομάδας? Πώς διαχειρίζεται ένας προπονητής μια τόσο καλοδουλεμένη μηχανή, και πώς μπορεί ένας Μπόμπι Ιορντάνοφ, έχουμε μια μικρή διαφορά με τον Μπόμπι ηλικιακά, είναι λίγο πιο μικρός από μένα, αλλά δουλεύει λες και είναι 28-29 χρονών, στο καλύτερο επίπεδο της ηλικίας του για Volley League, και ένα τεχνικό επιτελείο που βρίσκεται μέσα ο πρώην αθλητής και φίλος ο Ηλίας ο Λάπας. Τι επίπεδο έχουν δείξει? Θα θυμίσω τώρα κάτι, θα σας πω και μια ιστορία. Ο Ηλίας ο Λάπας ήταν ο πιο μακροβιότερος παίχτης στη Volley League που είχε μείνει στο Φίνικα. 5 συνεχόμενα έτη. Ξέρετε την ιστορία του Ηλία? Ποιος ήτανε? Όταν εμπιστεύτηκε ο Φίνικας τον Ηλία, έδειξε ότι μπορεί, του λέει, εγώ θα σου δώσω τα κλειδιά της ομάδας, πάρτα, και εσύ θέλω να μου έχεις τα αποδυτήρια ήρεμα και να μου βγάζεις οι παίκτες να βγάζουν αποτελέσματα. Ο Ηλίας ξέρετε ότι δουλεύει και δουλεύει τόσο φανατικά για το βόλεϊ, που χωρίς το βόλεϊ ο ίδιος δεν μπορεί να κάνει. Σας το λέω γιατί ξέρω και τον κουνιάδο του. Δουλεύω μαζί του. Αγαπάει αυτό που κάνει. Και ο ίδιος ο Ηλίας ο Ψάρας, ο Ηλίας Λάπας μαζί με το Σάκη Ψάρα, καταφέρανε και κάνανε μια Κηφισιά. Δημήτρη, με έχεις φάει με την Κηφισιά, φίλε μου. Έχει κάνει ένα Μίλωνα να έχει συνοχή, να έχει αγωνιστική με αγωνιστική τα επίπεδα. Παίχτες οι οποίοι στον προηγούμενο ευρωπαϊκό αγώνα παίξανε και γυρίσανε με ίωση, και σε έναν αγώνα έβαλε τα δεύτερα και με τη δεύτερη ομάδα και δεν μπορούσε να συμπληρώσει ούτε δωδεκάδα. Έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Έδειξε ότι μπορεί να πάρει αποτελέσματα. Και το πιο μεγάλο αποτέλεσμα ήταν ότι βρήκε απέναντί του τον Ολυμπιακό, που ο Ολυμπιακός έκανε μία, εντάξει, από την τέταρτη θέση πηδάω 3 θέσεις να πάμε, πήγα στην πρώτη θέση τον Ολυμπιακό, που είδα εγώ τον Ολυμπιακό στην Ευρώπη, στο Βέλγιο, να βγάζει μάτια και να κερδίζει επιτέλους το Champions League φέτος, για τη φετινή χρονιά, να παίρνει 3 βαθμούς. Που από εκεί που ήταν 0 πήρε 3 βαθμούς με εξαιρετικό Τζιάβρα, εξαιρετικό Παγέν, εξαιρετικό Τράβιτ. Όλη η ομάδα δούλεψε καλά
Αλλά με το Μίλωνα τι ακριβώς έγινε? Δεν ξέρω και δεν θυμάμαι πόσους άσους είχε ο Μίλωνας απέναντι στον Ολυμπιακό. Νομίζω είχε κοντά στους 12 με 14 άσους. Δεν έχει ξαναπάρει ποτέ ο Μίλωνας, γιατί έκατσα και έκανα μια μικρή έρευνα χθες το βράδυ, προχθές το βράδυ. Δεν έχει ξαναπάρει τόσους. Και ήταν ρεκόρ για την ομάδα. Τους έπαιξε με την ψυχολογία, έπαιξε με τον τρόπο κούρασης. Είδε ότι δεν τραβάει. Έπαιξε το παιχνίδι 50-50, γιατί να πούμε την αλήθεια, από πέρσι μέχρι τώρα μπορούμε να πούμε ότι ο Μίλωνας είναι μια ομάδα τετράδας πλέον. Και μπορεί άνετα να κάνει την έκπληξη. Και η βαθμολογία με το δεύτερο είναι ακριβώς από πάνω του. Ο ΠΑΟΚ είναι με ένα βαθμό παραπάνω. Είναι στους 16 ο ΠΑΟΚ, 15 ο Μίλωνας. Δεν θα πούμε για ήττες και πόσες. Μιλάμε τώρα πόσο μπορεί να δείξει ο Μίλωνας. Όπως σας είπα, είναι μια ομάδα εγώ που την φοβάμαι πάρα πολύ. Τώρα θα πείτε το άλλο. Υπήρχε ένα ερώτημα με την 8η αγωνιστική, το παιχνίδι που αναβλήθηκε, Φοίνικας Μίλωνας. Επανέρχομαι γιατί είναι δύο ομάδες, η μία πάνω κάτω από την άλλη, και συνδέει κάτι το οποίο εμένα δεν μου άρεσε καθόλου. Τόσα σχόλια που γραφτήκανε. Δεν μπορούσε η ομάδα του Μίλωνα να έρθει. Δεν μπορούσε να παίξουνε. Δεν μπορούσε. Παιδιά, μπορείτε να πάψετε μια φορά και να ασχοληθείτε με τι πρόγραμμα έχει αυτή η ομάδα ή η εκάστοτε ομάδα, όποια ομάδα και να είναι, τις επόμενες μέρες. Ο Μίλωνας είχε ευρωπαϊκό παιχνίδι Τετάρτη. Δεν μπορούσε να μείνει στη Σύρο, να παίξει και να φύγει την επόμενη μέρα με 9 με 10 μποφόρ, να τρελαθούν από τα λεπορία, να πάνε να κάνουν την προετοιμασία τους για το ευρωπαϊκό παιχνίδι τους. Καταλαβαίνετε? Μιλάμε, εγώ διάβασα κάποια σχόλια σε κάποια άρθρα τα οποία λέγανε ρε παιδιά, εγώ αλήθεια συχάθηκα που δημιουργώ εγώ τις αφήσεις της ομάδας, εγώ τις δημιουργώ, και κάτω από τις αφήσεις γράφανε. Και από εκεί είπα δεν θα ξανασχοληθώ ούτε με τις αφήσεις της ομάδας, γιατί μου κάνουν εμένα ζημιά ψυχολογικά, και κακό στο φιλάθλο κόσμο της ομάδας. Ξέρετε, θα σας πω μια ιστορία. Θα σας πω και άλλη ιστορία. Πέρσι έχει φύγει ο Φοίνικας να πάει να παίξει ευρωπαϊκό παιχνίδι. Έχουμε χάσει και ακριβώς μετά από 2 μέρες, 3 μέρες, πήγε να παίξει στη Βέρεια με τον Φίλιππο Βέρειας παιχνίδι για τη Volley League που κερδίσαμε 2-3. Και ακριβώς μετά αλλάξαμε προπονητή, φέραμε τον Μιλενκόσκι και πάει λέγοντας ιστορία. Μέχρι εδώ καλά? Ξέρατε εσείς, γεια σου Γιάννη Γαλιώτο, καλησπέρα. Ξέρατε όλοι εσείς, οι πολύξεροι του πληκτρολογίου, ότι αυτή η ομάδα πέρσι που ταξίδεψε έκανε ένα κάρο έξοδα με κακοκαιρία, γύρισε πίσω μετά το παιχνίδι και με μεγάλη κούραση πήγε και έπαιξε με 1 μέρα ξεκούραση? Το έχετε ξαναδεί αυτό? Σκεφτείτε τι κούραση βγάλανε μέσα στο παιχνίδι τους. Δεν βγήκαν τα αποτελέσματα που θέλανε. Όλη εκείνη τη μέρα βλέπαμε ένα Φοίνικα να παίζει στη Βέρεια και να λέμε με τη Βέρεια πήγε και βγήκε ο Φοίνικας 2-3 σετ.
Το ίδιο σκεφτείτε ότι μπορεί να γινόταν με το Μίλωνα. Να παίζε 5 σετ στη Σύρο, 5. Να ήταν τόσο κουρασμένη η ομάδα και να έχει και την Ευρώπη μετά που φέτος πέρα από την εγχώριες διοργανώσεις θέλει να πάει καλά και όσο πιο μακριά γίνεται στο ευρωπαϊκό. Το θέλατε αυτό να το δείτε στο Μίλωνα? Να δείτε παίχτες οι οποίοι και να πείτε κάποιοι θα χαρούν, ναι, θα πούνε μπράβο, κοίτα ο Ψάρας. Σταματήστε, αλήθεια σας λέω. Εγώ τώρα δεν είμαι ούτε ο δικηγόρος, ούτε ο σωματοφύλακας, ούτε ο καλός και ο κακός αστυνομικός. Σταματήστε όσοι είσαστε του πληκτρολογίου, του Facebook, του καναπέ σας, να κρίνετε ομάδες είτε Κηφισιά, Καλαμάτα, Πολύχνη, Ορεστιάδα, Φοίνικας, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και να λέτε συνέχεια μπουρουμπουρ χωρίς να ξέρετε, ρε παιδιά. Τα λέω τώρα για να λιγάκι να βάλετε λίγο τη λογική ότι έχουμε ζήσει σε μια ομάδα το πως περνάει μια ομάδα την αποστολή της. Εγώ έχω ζήσει την ομάδα του Φοίνικα και ακόμα τη ζω. Μέχρι φέτος θα τη ζω. Του χρόνου δεν θα είμαι στην ομάδα. Για τον ΑΒ λόγο. Έχετε καταλάβει πως μπορεί αυτό το πλάνο μιας ομάδας να έχει Ευρώπη, Ελλάδα, αγώνες και να λέτε μετά όλοι είναι κουρασμένοι. Να τα. Φετινό αποτέλεσμα. Ξαναγυρίζω λίγο πιο πίσω την ανασκόπησή μας. Φοίνικας Κηφισιά. Πρωτάθλημα 3-0. League Cup 1-3. Και όλο το νησί είπε ένα πράγμα. Τους έχουμε. Η ομάδα της Κηφισιάς δεν είναι φορμαρισμένη. Δεν μπορεί. Ωραία. Η ιστορία τι έγραψε? 1-3. Εγώ από τη μία χάρηκα. Χάρηκα όμως για κάποιους που βιάζονται να μιλήσουν. Σε αυτό το σημείο θα κάνω μια ερώτηση στο φίλο μου τον Δημήτρη τον Παπαδόπουλο. Δημήτρη, θυμάσαι τι σε ερώτησα τη μέρα που κάσαμε και πιάμε καφέ? Εγώ δεν τρέπομαι να λέω ποιοι είναι οι φίλοι μου. Εσένα και τον Τζάπο. Πιστεύεις ότι το παιχνίδι στο League Cup είναι διαφορετικό και κάποιος θα στεναχωρεθεί? Θυμάσαι όμως και το άλλο που σου είπα. Πιστεύεις ότι η ομάδα σου μπορεί να κάνει το κάτι παραπάνω? Και τι μου απάντησες? Θέλω να το γράψεις. Θέλω να το γράψεις δημόσια. Εγώ έβλεπα τι θα γίνει. Γιατί μου αρέσει να βλέπω μπροστά. Και σε κάποια παιχνίδια ξαναπάω λίγο πιο πίσω στην ομάδα του Φοίνικα. Να λέω προσοχή στον κόσμο. Είναι παιχνίδι το οποίο φοβάμαι. Δεν θέλω να χάσουμε. Όχι να χάσουμε πόντο. Εμένα με ενδιαφέρει να πάρουμε πόντους. Δεν με ενδιαφέρει να κερδίσουμε 3-0 σετ, 1-3 σετ. Βαθμούς τα σετ είναι εύκολα να τα πάρεις. Είτε με νίκη. Ισοπαλία δεν υπάρχει στο βολέι. Την κατασκευάσανε. Την κατασκευάσανε για να παίξουν δύο ομάδες ένα ακόμα σετ, το πέμπτο σετ στο tie break. Αυτό είναι η ισοπαλία. Και σύντομα με τους νέους κανονισμούς που έχουν ήδη βγει και δεν σας τους έχουν ενημερώσει, διαβάσει ή εγώ δεν το έχω αναρτήσει, από το 2025 και μετά υπάρχει πιθανότητα, να σας τα πω και λίγα έτσι, οι επόπτες κατεργούνται. Δεύτερος διαιτητής κατεργείται. Δεύτερος διαιτητής είναι το video referee. Πρώτα απ' όλα, επιστρέφει η αλλαγή. Ξέρετε ποια είναι η αλλαγή, Κάνει σερβίς, βρίσκει στο φιλέ, δεν έχει πόντο, έχει αλλαγή. Επιστρέφει. Και εκεί να δούμε πώς θα το διαχειριστείτε όλοι σας.
Αυτό έγινε σε αγώνα ευρωπαϊκό γυναικών. Εφαρμόστηκε αυτός ο κανονισμός. Πριν συνεχίσουμε την ανασκόπησή μας στις υπόλοιπες 3 ομάδες. Έγινε μία πώς το λένε, μία πρόβα, ήταν φιλικό παιχνίδι, το οποίο θέλουν να δουν πώς θα λειτουργήσει. Το πιστεύετε ότι πήγανε όλα λάθος? Γιατί έχουν συνηθίσει οι διαιτητές να έχουν το δεύτερο από κάτω να πάρει γνώμη. Και δυστυχώς η τεχνολογία, όσο κι αν τη θέλουμε στη ζωή μας, άλλο τόσο θα δημιουργήσει κακό σε πρωταθλήματα. Το έχετε σκεφτεί? Για σκεφτείτε τώρα. Στην Ελλάδα ένας διαιτητής, video referee, όχι επόπτης, αλλαγή. Η γραμμή των 3 μέτρων θα γίνει 4 μέτρα. Θα μεγαλώσει η μικρή ζώνη από τη μεγάλη. Η μεγάλη θα μικρύνει. Σκεφτείτε, αυτά που μιλάμε έχουν βγει, τα είχαν ανακοινώσει, κάποια στιγμή τα διώξανε. Εγώ δεν μπορούσα να κάνω spoiler και να τα βάλω να το διαβάσετε. Απλά είχα βρει τα πιο top, τα οποία τα είχαν ανεβάσει και είπανε τι μπορεί να εφαρμοστεί. Και δυστυχώς αυτό που έχει εφαρμοστεί είναι η αναβάθμιση του video check, που δυστυχώς το video check στην Ελλάδα ακόμα είναι σε πλαίσια ερασιτεχνισμού. Ωραία αυτή η παρένθεση. Τρίτη ομάδα που θα πούμε, όχι τρίτη ομάδα, ο ΠΑΟΚ που βρίσκεται στην τρίτη θέση της βαθμολογίας, έχει δείξει ο κ. Μιλακόσκι ότι ο κ. Μιλακόσκι κάτι μου λέει ότι ναι, μπορούμε, αλλά μέχρι να αποκτήσουν τον Γάλλο τον ακραίο, η ομάδα παράπαιε. Η ομάδα φωνάζει μέχρι τώρα ότι χρειάζεται μεταγραφές. Καλή θέση του ΠΑΟΚ η τρίτη θέση. Πρέπει όμως, κύριε Μιλακόσκι, εκεί στη δίκη του ΠΑΟΚ, μήπως λέω να πάρετε κεντρικό. Ωραίος και ο Παπαλεξίου, ωραίος και ο Λινάρδος. Δουλευταράδες και οι δύο, Έλληνες και οι δύο. Έχεις και τον Τακουρίδη πίσω, έχεις και τον Γάτσι, 4. Δεν έχεις όμως έναν κεντρικό ο οποίος μπορεί να πάρει μπάλες. Αποκλείστηκε στην Ευρώπη ο ΠΑΟΚ με 1-3. Έπαιξε όμως πολύ καλό βόλεϊ, να το λέμε αυτό, για να αποκλειστεί. Έπαιξε πολύ ωραίο βόλεϊ, αλλά δυστυχώς δεν του βγήκε. Ο ΠΑΟΚ όμως θέλει προσθήκες. Κεντρικό οπωσδήποτε. Λίμπερο και ακραίο έχει τον Κοκκινάκη, ο οποίος μπορεί να παίξει και σαν ακραίος, γιατί τόσα χρόνια στον Ολυμπιακό έπαιζε ακραίος. Στον ΠΑΟΚ βαφτίστηκε λίμπερο και στην Εθνική το ίδιο. Ένας πολύ καλός αθλητής που δίνει μεγάλη όθηση στην ομάδα, αλλά ο ΠΑΟΚ πονάει σε αυτήν τη θέση πάρα πολύ. Και η θέση του ακραίου που καλύφθηκε χρειάζεται όμως μία ακόμα προσθήκη. Τώρα ποια είναι η πιο πιθανή? Τώρα αν κάτσω και βγάλω εγώ ένα γκάλωπ, τι πιστεύετε εσείς, ποιοι πρέπει να αποχωρήσουν και αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Έχω συνομιλήσει με αρκετούς, έχω πει τις γνώμες μου, έχω κάνει κάποιες συζητήσεις με πολλά άτομα της World League. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Αλλά σαν Λευτέρης και σαν Sport Volley μπορώ να πω τι πιστεύω. Ούτε είμαι αυτός που θα υπογράψει το χέρι του και θα πει θα γίνει αυτό. Μπορώ να πω μια πρόταση και ας περάσει ο λόγος μου. Μέχρι εκεί.
Όπως κάνω και εδώ. Ρίχνω μια πρόταση, λέω τη γνώμη μου και μέχρι εκεί. Σεβασμό σε όλους και σε όλες. Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός καταρχάς παίζει τα ρέστα του για την Ευρώπη για να μην αποκλειστεί. Οι ομάδες που έχουν αποκλειστεί από την Ευρώπη, πρώτα και φυσικά από την Γαλατασαράη, δεύτερος ο ΠΑΟΚ και 3 ομάδες που έχουμε μέχρι τώρα, Μίλωνας, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός, ακόμα δείχνουν ότι μπορούν. Ο Παναθηναϊκός όμως στο πρωτάθλημα και ο κύριος Ανδρεόπουλος έχει το ίδιο μοτίβο. Το ίδιο μοτίβο. Θέλω 6 παίχτες με 7 να μου καλύψουν όλο το ρόστερ. Ξαφνικά βλέπω ένα Παναθηναϊκό φέτος, όχι ότι μου λέει ότι παίζει καλά, απλά τον βοηθάει η εμπειρία και οι παίχτες που έχουν. Πρωτοψάλτης επέστρεψε στην ομάδα της καρδιάς του για να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό να πάρει κάποιο τίτλο. Έχει τον Πετρέα, μπράβο. Έχει τον διαγώνιό του, Φερνάντες νομίζω λέγεται, κόλλησα τώρα. Πήρε από την Κηφισιά να καλύψει τον Ζήση, τον Κοντοστάθη. Στην πάσα πήρε για πρώτο πασαδόρο τον πρώην παίκτη του Φίνικα, τον Ιερεζουέλο, αλλά απέκτησε και τον Κασαμπαλή. Και ρωτάω, χρειαζότανε? Για μένα η λύση Ιερεζουέλο, και σε αυτήν την ηλικία που είναι, ο Παναθηναϊκός έκανε μια επιλογή, οποία εγώ, παιδιά, αλήθεια λέω, αλήθεια θα σας πω με όλο το θάρρος, επιλογή για να καλύψει το ρόστερ. Καθώς έφυγε ξαφνικά ο Πασαδόρος που είχαν αποκτήσει, ξαφνικά σηκώθηκε και έφυγε. Και εκεί που ψάνανε, βρήκαν ελεύθερο τον Ιερεζουέλο. Όχι ότι δεν έχει παίξει ο Ιερεζουέλο, αλλά για μένα, κύριε Ανδρεόπουλε, με όλη μου την αγάπη που σε εκτιμάω και σε εκτιμάω πάρα πολύ, ο Κασαμπαλής σε έχει βγάλει ασπροπρόσωπο. Σε έχει βγάλει ασπροπρόσωπο. Αλλά ο Ραγκέλ γιατί δεν παίζει? Γιατί δεν παίζει ο Ραγκέλ? Είναι ένα ρόστερ φέτος πολύ περίεργο. Πολύ περίεργο. Και να μην ξεχάσουμε ότι σε αυτό το περίεργο κουμάντο στην ομάδα κάνουν οι ίδιοι φιλάθλοι της ομάδας, που εκείνοι μαζί με τον Ανδρεόπουλο αποφασίζουν και διατάζουν ποια ομάδα θα είναι για την επόμενη χρονιά. Μου αρέσει το ρόστερ τους, αλλά λάθος επιλογές. Γιατί δεν παίζει ο Ραγκέλ? Γιατί ο Ιερεζουέλο τις τελευταίες αγωνιστικές πριν παίξει με Φίνικα, αλήθεια σας λέω, πριν παίξει με το Φίνικα και ευρωπαϊκό, έδειξε ότι μπορώ. Έχει μεγαλώσει. Ένας πασαδόρος σαν το επίπεδο του Ιερεζουέλο, παγκόσμιας κλάσης παίχτη, δείχνει ότι ναι, την πρώτη χρονιά στην Ελλάδα και στο Φίνικα τρίβαμε τα μάτια μας. Η ίδια ιστορία πασαδόρου, ξένου πασαδόρου στην Ελλάδα, που ήρθε στη Νίκη Αιγινίου και μετά μετεπήδησε στο Φίνικα για τον Ματέο Πάρης. Είναι η ίδια περίπτωση, ακριβώς ίδια. Τον εμπιστευόμαστε, αλλά τον ρίξουμε στον πάγκο. Τον εμπιστευόμαστε για κρίσιμα παιχνίδια, αλλά στα κρίσιμα δεν μπορεί να παίξει. Γιατί έχει μεγαλώσει. Γιατί. Μπορώ να ρίξω και μια πρόταση για την ομάδα του Φίνικα.
Μπορείς να τον φέρεις στο Μάτεο Πάρης? Είναι σε ηλικία 40 χρονών, 41 χρονών, κοντά σου στη βαχτή. Φέρ τον να παίξει. Τους λόγους τους ξέρεις. Φέρ τον. Πέρα ότι έχει την οικογένεια του εδώ, μπορεί να σου παίξει. Μισή χρονιά. Από εκεί και πέρα μια πρόταση ρίχνω. Και τώρα ερχόμαστε στον Ολυμπιακό, ο οποίος Ολυμπιακός με ένα καλό ρόστερ, πολύ βαθύ ρόστερ, με τα λεγόμενα όλων των φιλάθλων του, φίλοι ακροατές, φίλοι τηλεθεατές, το αίτητο του Ολυμπιακού ποτέ δεν θα σπάσει. Δυστυχώς έσπασε. Βλέπετε ότι όταν έχεις μεγάλη γλώσσα την πατάς. Το δυσάρεστο είναι ότι ένα πρόστιμο που έφαγε ο Ολυμπιακός 20.000 ευρώ για τα επεισόδια που γίνανε στο League Cup με τον Παναθηναϊκό, ο οποίος αγώνας δεν ολοκληρώθηκε, και αυτό είναι που έχει μαυρίσει την ιστορία του ελληνικού βόλεϊ, την ιστορία δύο αιώνιων αντιπάλων, την ιστορία δύο ομάδων που έχουν κατακτήσει τους περισσότερους τίτλους. Δεν είναι πρέπον ο Ολυμπιακός και μια σχετική απόφαση, 20.000 ευρώ, το παιχνίδι πάει στα χαρτιά στην Παναθηναϊκό. Λάθος. Όταν εγώ, παιδιά, λέει και ένας άλλος Λευτέρης, ακούω και βλέπω και λέω, ντέρμπι, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ και τα ανάποδο, οι τρεις αυτοί ομάδες, σκεφτείτε τι θα γίνει. Στο πρωτάθλημα Ολυμπιακός κέρδισε τον Παναθηναϊκό 3-0 σετ. Στο ρελαντί όμως, στο ρελαντί. Έχει ένα ρόστερ από τα καλύτερα που έχει περάσει τα τελευταία χρόνια. Αυτή η ομάδα πέρσι, για να κλείσει χρονιά που σε λίγες μέρες κλείνει, μετά από χρόνια έφερε ευρωπαϊκό τίτλο, να τα λέμε αυτά. Αλλά το αγκάθι σε αυτή την υπόθεση είναι ο προπονητής τους. Δεν γνωρίζει, δεν έχει μάθει ακόμα πώς θα διαχειριστεί τόσο καλούς παίχτες. Τράβιτσα, Ιντάλκο, Παγιέγκ, Στέρν, ο κεντρικός τους ο Βραζιλιάνος, Τζούριτς, Τζιάβρας, Κουμεντάκης και πάει λέγοντας. Γιατί δεν μπορεί να τους εμπιστευτεί? Μήπως τα λάθος αποτελέσματα έρχονται από λάθος κρίσεις ενός προπονητή ο οποίος έχει στερήσει σε μεγάλο βαθμό με τις επιλογές του μια καλύτερη θέση στο Champions League, που ο Ολυμπιακός μετράει 3 ήττες και 1 νίκη. Στο πρώτο παιχνίδι, το είδατε όλοι, κρίθηκε σε μια λάθος απόφαση ενός διαιτητή, αλλά ήταν καλύτερη ομάδα η αντίπαλος. Στο δεύτερο παιχνίδι υπήρχαν νεύρα, κόντρα μεταξύ του Γερμανοκουβανού παίχτη που έχουνε με τον προπονητή και τον έβγαλε. Και από εκεί και πέρα τελείωσε το παιχνίδι. Εκεί στη διοίκηση, σε όλη τη διοίκηση, δεν μπορείτε να εμπιστευτείτε το Βουρδέρι. Ο Βουρδέρης είναι χρόνια στη Volley League, σαν δεύτερος. Ο Βουρδέρης είναι ένας παίκτης ο οποίος μέχρι να γυρίσει, να ενσωματωθεί στο ρόστερ της ομάδας Ολυμπιακού, έκανε χρέη πρώτου και δεν τα πήγε κι άσχημα. 3 νίκες στα προκριματικά για να περάσουν στον επόμενο γύρο, για να μπουν στους ομίλους του Champions League, έκανε ο Βουρδέρης. Το μεγάλο λάθος του Ολυμπιακού είναι αυτή η θέση. Το μεγάλο λάθος όμως δεν είναι ο προπονητής.
είναι οι αποφάσεις που παίρνει μια διοίκηση. Και στην Ελλάδα ξέρουμε ότι το λάθος και το μπαλάκι το ρίχνουμε στον προπονητή. Αυτά τα πράγματα σε μια ομάδα που διεκδικεί όλους τους τίτλους, ναι μεν λέγεται πρωτάθλημα, League Cup, σε λίγες εβδομάδες θα γίνει και η κλήρωση του Κυπέλλου Ελλάδος. Με το που ξεκινήσει η χρονιά, Κύπελλο Ελλάδος έχουν οι άλλες ομάδες, με κλήρωση μετά με το μεγάλο. Μπορεί να εμπιστευτεί τον Καστελάνη? Περίεργα πράγματα. Εγώ γενικά, παιδιά, σε αυτή την εκπομπή που επέλεξα να σας κάνω για φέτος, όλα αυτά τα χρόνια και γενικά σήμερα που βγήκα μετά από 2 εβδομάδες, είναι και ένας λόγος αυτός, ότι να σας το πω να το ξέρετε, ότι ο Λευτέρης δουλεύω πάρα πολλές ώρες, αλλά δεν προλαβαίνω να φτιάχνω τα άρθρα, να βλέπω τα αποτελέσματα, να φτιάχνω, να βλέπετε και τις δηλώσεις. Δεν είναι εύκολο. Και εγώ μετά από κάποιες μέρες μου βγαίνει μεγάλη υπερένταση. Γιατί και τρώω αρκετές ώρες στον υπολογιστή μου για όλους εσάς να ενημερωθείτε, και χαίρομαι που εμπιστεύεστε την ομάδα στο Facebook, το Sport Volley. Χαίρομαι δεόντως που μπορεί είτε να είμαστε 2, 3, 10 παρακολουθούμε την εκπομπή. Για μένα αυτό είναι κάτι το οποίο μετράει, και το βλέπετε και εσείς και εγώ και πολλοί κόσμος, ότι η εκπομπή παρακολουθείτε. Εάν έχω προσβάλει, δεν το κάνω με κακία. Ίσα ίσα ζητάω και συγγνώμη. Και ζητάω και αρκετές φορές συγγνώμη σε εκπομπή αν έχω πει κάτι λάθος. Το Sport Volley είναι μια εκπομπή, όπως είδα και άλλες εκπομπές. Οι άλλες εκπομπές έχουν άλλο δίκτυο, έχουν άτομα που βοηθάνε, έχουν τους χορηγούς τους. Εγώ, παιδιά, αλήθεια σας το λέω, έχω κάνει κάποιες κινήσεις για κάποιους χορηγούς, αλλά από τη μία λέω να βάλω τώρα ένα χορηγό, αλλά ο χορηγός θα ζητάει κάθε εβδομάδα να βγαίνει εκπομπή. Για αν εγώ είμαι άρρωστος, είμαι κουρασμένος από τη δουλειά μου, δεν μπορώ να τη βγάλω την εκπομπή. Σήμερα επέλεξα να τη βγάλω, γιατί από αύριο επιστρέφουμε στη δουλειά μας κανονικά, να κάνω μια ανασκόπηση. Ούτε ήθελα να μιλήσω για αγωνιστικές, για δηλώσεις, για στατιστικά, για. Την ανασκόπηση την κάνουμε όπως τη βλέπω εγώ, και εσείς το ίδιο πιστεύω μπορούσατε να κάνετε. Θα μπορούσα και εγώ κάλλιστα να κάτσω σήμερα το πρωί, να γράψω ολόκληρη έκθεση και να μου πάρει κοντά στις 2,5 ώρες να τη γράψω. Ήδη είμαστε ακριβώς 1 ώρα και 20 λεπτά και λέμε για την ανασκόπηση. Αλήθεια τώρα, εσείς που είσαστε είτε μέσα στην ομάδα, είτε είσαστε φίλαθλοι, η φετινή χρονιά πώς σας φαίνεται? Είναι από τις καλές χρονιές? Είναι από τις χρονιές οι οποίες λέτε δεν ξέρω τι μπορεί να πιστεύετε, τι περιμένετε? Εγώ πιστεύω ότι η επόμενη φορά ο δεύτερος γύρος να εξελιχθεί ακόμα καλύτερα και να δούμε επιτέλους βόλεϊ επίπεδου, και όχι να βλέπουμε όλοι ένα βόλεϊ, η μπάλα δεν χτύπησε στη γραμμή, να πάρουμε το βίντεο check. Αυτό ξέρετε για ποιο έχει γίνει? Πρώτα απ' όλα, ξέρετε, το βίντεο check ήρθε από πού? Από πού ήρθε? Πρώτα ήρθε από την Αμερική, πέρασε στην Ευρώπη. Πού έπαιξε το βίντεο check? Στην Ιταλία. Στην Ιταλία το φέραμε εδώ. Άρα ο Έλληνας διαιτητής ή επόπτης, να πω και αυτό για τους επόπτες, έχουμε πολύ καλούς έως κάκιστους επόπτες. Μην αναφερθώ σε ονόματα. Έχουμε δει επόπτες οι οποίοι παίζουνε και κάνουνε μεγάλο κακό. Όχι μέσα στο παιχνίδι, κάνουνε κακό
όταν τελειώσει το παιχνίδι. Βγάζουν χολή. Τους ξέρετε. Τους γνωρίζουμε. Δεν μπορούμε να τους αλλάξουμε εμείς. Όπως δεν μπορεί η ΕΣΑΠ να πάρει απόφαση και να πει αύριο τελειώνει το βίντεο check. Γιατί είναι ένα σκασμός χρήματα, Πόσες κάμερες? 16 κάμερες, 18 κάμερες. Πω. Ναι, αλλά το λογισμικό για να τρέξει με 18 κάμερες δεν είναι τίποτα. Αλλά κοστίζει. Ένα παράδειγμα, εγώ σήμερα στο στούντιό μου κάθομαι να δω, να παίξω μουσική. Έχασα όλα τα προγράμματα που παίζω μουσική. Θα τα βρω όμως. Ναι, γιατί ξέρω ότι εγώ θα χρεωθώ. Ζητάμε όλοι να γίνει το βόλεϊ ακόμα καλύτερο. Και αν ισχύσει, κάτι φοβάμαι, ότι αν ισχύσει η είσοδος των φιλάθλων όπως το ποδόσφαιρο να μπαίνεις στο gov.gr τα αυτοπροσωπεία και να μπαίνεις εδώ, θυμηθείτε όλη η Volley League από την επόμενη χρονιά ή μπορεί από τώρα θα πάει άπατη. Θυμηθείτε το. Και αν πάει αυτό πάει στον πάτο, θα μας γράψουν με λεζάντα η Ελλάδα που δεν έχει βόλεϊ. Και θα επιστρέψω για να κλείσουμε. Έλληνες διαιτητές και επόπτες δεν έχουν εμπιστοσύνη γιατί πιστεύονται στην τεχνολογία. Και η τεχνολογία έχει κάνει το μεγαλύτερο κακό στον ελληνικό αθλητισμό. Δεν θέλω να ανοίξω συζήτηση για Έλληνες διαιτητές πρωταθλήματα. Αυτό θα μας πάρει μέρες. Κανονικά αυτό θέλω να το κάνουμε σε άλλη εκπομπή. Αυτά είχα να πω για την φετινή αγωνιστική του πρώτου γύρου της Volley League. Να περνάτε καλά, καλές γιορτές, με υγεία, χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζανε χτες και προχτές την Ευγενία, χτες η Χριστίνα, τον Χρήστο, τον Μανώλη, όσους έχετε χρόνια πολλά για αυτές τις μέρες. Να έχουμε υγεία, ευτυχισμένο το νέο έτος και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά, για τη νέα σεζόν. Θα βγάλουμε σχετική ανακοίνωση πότε θα παίξουμε την επόμενη εκπομπή μας και για πρώτη εκπομπή θα έχουμε και καλεσμένο να συζητήσουμε αρκετά θέματα. Και αυτός ξέρεις ποιος είναι. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Είμαι ο Δευτέρης, ήταν εκπομπή Sport Volley. Σας ευχαριστώ όσους που ήσασταν εδώ μαζί και εμείς τα λέμε του χρόνου στη νέα εκπομπή. Μέχρι τότε να προσέχετε, γιατί οι μέρες αυτές τις Άγιες να έχουμε όμορφες μέρες, όμορφα βράδια, να χαρούμε τις οικογένειές μας και όλα τα άλλα με υγεία. Να είστε καλά, να προσέχετε και εμείς τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας, γεια σας.